Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο παρουσίασης Air Fryer στο κανάλι μου. Είμαι ο Αλέξανδρος και σήμερα θα σας παρουσιάσω τη φριτέζα αέρος Ninja Foodie Flex Drawer με κάδο χωρητικότητας 10,4 λίτρων. Η φριτέζα έχει 7 λειτουργίες παρασκευής φαγητών και γλυκών και είναι ιδανική για την παρασκευή φαγητών για μέχρι 8 άτομα. Ας δούμε αρχικά τα περιεχόμενα της συσκευασίας. Λαμβάνονται οδηγίες χρήσης και η συσκευή φυσικά. Εδώ στα δεξιά του κουτιού βλέπουμε κάποια αξεσουάρ τα οποία δεν παρέχονται στη συσκευασία. Μπορούμε όμως να τα αγοράσουμε ξεχωριστά από το site της Ninja. Η συσκευή είναι μαύρου χρώματος και έχει λεπτομέρειες inox, το οποίο όμως δεν είναι inox, από ό,τι βλέπω είναι πλαστικό. Έχουμε ένα σιτάρι, ένα κάδο χωρητικότητας 10,4 λίτρων, εφόσον δεν είναι τοποθετημένο στο ενδιάμεσο ο διαχωριστής σιλικόνης, αυτό εδώ το εξάρτημα, και επίσης στο βάθος έχουμε δύο αντικολλητικές σχάρες οι οποίες συμβάλλουν ώστε να έχουμε ιδανική ροή του αέρα και στο κάτω μέρος των φαγητών μας. Εδώ βλέπουμε μια ετικέτα με σύσταση ότι η συσκευή είναι για εσωτερικό χώρο και δεν πρέπει ποτέ να την έχουμε εξωτερικά σαν γκριλ. Οι διαστάσεις της συσκευής είναι 50 εκατοστά το μήκος, 33 το πλάτος και 32,5 εκατοστά το ύψος, και εδώ συγκριτικά με τις διαστάσεις της Tefal Easy Frying Grill XXL, η οποία έχει κάδο χωρητικότητας 6,5 λίτρων και την έχω παρουσιάσει σε προηγούμενο βίντεο. Ενώ οι εσωτερικές διαστάσεις του κάδου είναι 37 εκατοστά το μήκος, 21,5 εκατοστά το πλάτος και 11 εκατοστά το ύψος με την σχάρα ψησίματος. Τώρα αυτό που θα παρατηρήσετε και δεν μου αρέσει τόσο πολύ είναι ότι αν τραβήξουμε τον σιρτάρι της συσκευής, σέρνεται όλη η συσκευή και δεν ανοίγει, το οποίο σημαίνει ότι πρέπει να τοποθετήσουμε τον αντίχειρα εδώ και να τραβήξουμε ή να κρατήσουμε με το άλλο χέρι τη συσκευή, κάτι το οποίο δεν συμβαίνει φυσικά στα άλλα air fryer που έχω δοκιμάσει. Λοιπόν, ας πούμε δύο λόγια τώρα για το χειρισμό της συσκευής. Όλα τα πλήκτρα είναι φυσικά πλήκτρα, το οποίο είναι θετικό, καθώς σε άλλα air fryer έχουμε δει ότι η απόκριση των πλήκτρων αφής δεν είναι τόσο άμεση. Εδώ έχουμε παντού φυσικά πλήκτρα για όλες τις λειτουργίες και ένα περιστροφικό κουμπί στη μέση για την επιλογή μίας εκ των 7 λειτουργιών ή 2 εκ των 7 λειτουργιών, εφόσον χρησιμοποιούμε δύο διαφορετικές ζώνες ψησίματος. Πάμε τώρα να δούμε τις λειτουργίες ψησίματος. Η πρώτη λειτουργία είναι το Max Crisp, το οποίο ρυθμίζει τη θερμοκρασία στους 240, δεν μπορούμε να το αλλάξουμε αυτό και ο χρόνος μεταβάλλεται. Το πρόγραμμα αυτό χρησιμοποιείται για να ξεροψήσουμε, να τηγανίσουμε τα υλικά μας σε υψηλή θερμοκρασία και να γίνουν τραγανά. Πρόγραμμα τραγανίσματος λοιπόν, το πρώτο πρόγραμμα. Δεύτερο πρόγραμμα είναι το πρόγραμμα της κλασικής φριτέζας αέρος, το οποίο έχει ρυθμιζόμενη θερμοκρασία από 210 μέχρι 150 βαθμούς Κελσίου και φυσικά μεταβλητό χρόνο. Εδώ χρησιμοποιούμε μια πολύ μικρή ποσότητα λαδιού για το ψήσιμο. Η επόμενη λειτουργία στα αγγλικά ονομάζεται Roast και είναι η λειτουργία ψησίματος κλασικού φούρνου, δηλαδή εδώ τοποθετούμε τα υλικά με την ποσότητα λαδιού που επιθυμούμε, που θα τοποθετούσαμε και σε έναν κλασικό φούρνο και ψήνουμε. Η θερμοκρασία προρύθμιση είναι 190 βαθμοί για 15 λεπτά. Το επόμενο πρόγραμμα είναι το πρόγραμμα Bake, φούρνισμα δηλαδή, κυρίως χρησιμοποιείται για αρτοσκευάσματα και γλυκά. 160 βαθμοί για 15 λεπτά είναι η προεπιλεγμένη ρύθμιση. Και τώρα στην άλλη πλευρά έχουμε το πρόγραμμα ζεστάματος του φαγητού για το ζέσταμα όταν έχουμε φαγητό από το ψυγείο. Χρησιμοποιούμε αυτό το πρόγραμμα με τις συγκεκριμένες ρυθμίσεις που βλέπουμε. Το επόμενο πρόγραμμα είναι ένα χρήσιμο πρόγραμμα που δεν το έχουμε δει σε άλλες φριτέζες αέρος. Είναι το πρόγραμμα αποξήρανσης. Μπορούμε να αποξηράνουμε φρούτα και λαχανικά. Η θερμοκρασία ρύθμιση είναι 60 βαθμούς για 6 ώρες και μπορεί να κατέβει μέχρι 40 βαθμούς για 12 ώρες ο μέγιστος χρόνος. Και τέλος έχουμε επίσης ένα πρόγραμμα καινούριο που δεν υπάρχει στις άλλες φριτέζες αέρος που έχω δοκιμάσει, το πρόγραμμα Prove,
το οποίο χρησιμοποιείται για την ενεργοποίηση της μαγιάς. Έχουμε ιδανικές συνθήκες θερμοκρασίας για να φουσκώσει γρήγορα. Εδώ η ρύθμιση είναι 75 βαθμοί Κελσίου για 45 λεπτά και μπορεί να μεταβληθεί μέχρι 35 βαθμούς κατώτερη για 4 ώρες αντίστοιχο χρόνο. Όλες οι λειτουργίες συνδυάζονται με τον χειρισμό 2 ζωνών ή το Megazone, δηλαδή εφόσον θέλουμε μπορούμε να ψήσουμε στη μία πλευρά ή στη δεύτερη πλευρά με διαφορετικές ρυθμίσεις θερμοκρασίας και χρόνου ψησίματος, ή όταν δεν υπάρχει ο διαχωριστής σιλικόνης ενεργοποιούμε το Megazone, που σημαίνει ότι και στις δύο πλευρές έχουμε ίδια θερμοκρασία και ίδιο χρόνο ψησίματος, έχουμε δηλαδή έναν ενιαίο κάδο. Τέλος, έχουμε δύο λειτουργίες εδώ στα δεξιά με τα πλήκτρα Sync και Match, οι οποίες χρησιμοποιούνται για το χειρισμό των δύο ζωνών. Το Sync χρησιμοποιείται εφόσον χρησιμοποιούμε δύο ζώνες και θέλουμε τα φαγητά μας, τα οποία έχουν διαφορετικό χρόνο ψησίματος, να τελειώσουν στον ίδιο χρόνο. Τέλος, το Match χρησιμοποιείται εφόσον έχουμε ρυθμίσει στη μία πλευρά μια συγκεκριμένη θερμοκρασία και ένα χρόνο. Ρυθμίσεις από τη ζώνη 1 ενεργοποιούνται και στην ζώνη 2 αντίστοιχα. Έχουμε δηλαδή ίδιο χρόνο και ίδια θερμοκρασία ψησίματος. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τώρα με δύο γευστικές, εύκολες και γρήγορες προτάσεις για πρωινό, ώστε να ξεκινήσουμε τη μέρα μας γεμάτη ενέργεια και χορτάτη. Σαν βασικά υλικά θα χρησιμοποιήσουμε φέτες του τόστ, αυγά, μπέικον, τυρί, μέλι, κανέλα και σοκολάτα. Κάνουμε γλυκές και αλμυρές αυγόφετες με ψητό μπέικον. Χτυπάμε 2 αυγά με 70 γραμμάρια γάλα και όταν αφρίσει το μείγμα είμαστε έτοιμοι. Θα σας πρότεινα να προθερμάνετε το γάδο του air fryer για να έχουμε ιδανική θερμοκρασία ψησίματος και ομοιόμορφο ψήσιμο, αλλά δεν είναι απαραίτητο. Τοποθετούμε φέτες του τόστ μέσα στο μείγμα, το αφήνουμε λιγάκι να μουλιάσει καλά, να απορροφήσει το υλικό και ύστερα το τοποθετούμε στον κάδο του air fryer. Στη δεξιά πλευρά θα ψήσω το bacon σε διαφορετική θερμοκρασία και στα αριστερά θα τοποθετήσω τη δεύτερη αυγόφετα, να δούμε αν θα ψηθεί καλά στα σημεία επαφής. Βέβαια θα γυρίσουμε στο μισό του χρόνου ώστε να έχουμε και από τις δύο πλευρές καλό ψήσιμο. Επιλέγω για την αριστερή ζώνη που έχουμε βάλει τις αυγόφετες 170 βαθμούς για 12 λεπτά και ύστερα επιλέγω τη ζώνη 1 και στη δεξιά πλευρά που έχουμε το bacon θα χρησιμοποιήσω πάλι τη λειτουργία της φριτέζας αέρος, 200 βαθμούς αυτή τη φορά για 10 λεπτάκια. Καλό είναι να μην ξεπερνάμε τους 200 βαθμούς στο bacon καθώς αρχίζει και καπνίζει και από αυτή τη θερμοκρασία δημιουργούνται χημικές ενώσεις οι οποίες έχει αποδειχθεί από έρευνες ότι βλάπτουν την υγεία. Χρησιμοποιώ την επιλογή Sync ώστε τα υλικά στις δύο πλευρές να βγουν να τελειώσουν στον ίδιο χρόνο και ξεκινάω το πρόγραμμα. Εδώ βλέπουμε ότι η δεξιά πλευρά είναι σε hold, δηλαδή σε 2 λεπτά, επειδή έχουμε 10 λεπτά ψησίματος, θα ξεκινήσει να ψήνει το bacon. Στο μισό περίπου του χρόνου ανοίγουμε το air fryer και ελέγχουμε την κατάσταση των υλικών μας. Θα γυρίσω το bacon και τις αυγόφετες και θα συνεχίσω το ψήσιμο. Το bacon έχει αρχίσει να καίγεται, γι' αυτό θα το βγάλω. Είμαστε ήδη στους 200 βαθμούς στα 8,5 λεπτάκια και έχει γίνει έτσι, οπότε ή χαμηλότερη θερμοκρασία ψήσιματος ή λιγότερο χρόνο. Και εδώ τώρα μπορώ να τοποθετήσω σε αυτή την πλευρά την αυγόφετα. Θα πλύνω το φούρνο και σε επόμενο στάδιο θα κάνω τις δύο γλυκές αυγόφετες με λαδόκολλα. Μπορούμε να τρίψουμε λίγη φέτα και προσεχώς θα φτιάξω δύο γλυκές. Το καθάρισμα του κάδου με δυσκόλεψε λιγάκι καθώς ο κάδος είναι λίγο μεγάλος για την εροχήτη μου. Ο κατασκευαστής της φριτέζας προτείνει να ρίξουμε ζεστό νερό, να προσθέσουμε λίγο υγρό πιάτων και να τρίψουμε με τη μαλακή πλευρά του σουγκαριού μας για να αφαιρέσουμε λίπη και υπολείμματα φαγητών.
Ο κάδος και τα παρελκόμενά του, όπως οι δύο σχάρες και ο διαχωριστήρας, μπορούν να μπουν στο πλυντήριο πιάτων και να πληθούν σε πρόγραμμα χαμηλής θερμοκρασίας. Γωνίες με μεγαλύτερη καμπύλη μπαίνουν στο πλάι και εδώ πάλι αντίστοιχα στα δεξιά. Και επίσης τοποθετώ τον διαχωριστήρα, το Ninja, το σηματάκι της εταιρείας να φαίνεται προς τα πάνω. Αφού πλύναμε και στεγνώσαμε τον κάδο μας, συνεχίζουμε λοιπόν τώρα με τις γλυκές αυγόφετες. Θα χρησιμοποιήσω 2 λαδόκολλες, τις οποίες όμως θα τις τοποθετήσω αφού βάλω τα υλικά. Θα κάνω δηλαδή τώρα μια προθέρμανση, καθώς όταν δεν υπάρχει υλικό πάνω στη λαδόκολλα αυτή με τον αέρα στροβιλίζεται και ίσως πάει πάνω και καεί από τις αντιστάσεις. Γι' αυτό το λόγο θα προθερμάνω τώρα αρχικά. Μπορούμε να ρίξουμε λίγο εκχύλισμα βανίλιας εφόσον είναι γλυκές, λίγη ζάχαρη ή λίγο μέλι στο μείγμα. Σε αυτό το σημείο έκοψα τη λαδόκολλα περιμετρικά της αυγόφετας, καθώς είχε μαζευτεί γύρω της και περιόριζε τη ροή αέρα. Ελέγχουμε μία ακόμη φορά την κατάσταση των υλικών μας. Θα γυρίσω την άλλη πλευρά. Θα προσθέσω λίγο μέλι και φυσικά λίγη κανέλα. Ενώ στη δεύτερη θα αλείψω λίγη Φιλαδέλφια με γεύση σοκολάτα μίλκα. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε μερέντα ή νουτέλα. Το δύσκολο μέρος αυτής της Παρασκευής είναι να καταφέρουμε να ξεκολλήσουμε την αυγόφετα από τον κάδο του air fryer, από τη σχάρα ψήματος. Γι' αυτό το λόγο θα σας πρότεινα να χρησιμοποιήσετε λαδόκολλα, η οποία φυσικά μειώνει και το χρόνο καθαρισμού. Μία εναλλακτική για πρωινό που θα σας πρότεινα οπωσδήποτε να δοκιμάσετε είναι η σφολιάτα με γέμιση μπάρα σοκολάτας. Μια εξαιρετική Παρασκευή σε συνδυασμό με τον καφέ μας. Και τώρα που λέμε για καφέ, μπορείτε να ρίξετε μια ματιά και στο βίντεο που έχω παρουσιάσει τη μηχανή καφέ που βρίσκεται πίσω μου, τη Philips 3200 Series, η οποία είναι μια αυτόματη μηχανή καφέ με πολλές δυνατότητες παρασκευής ροφημάτων. Ας δούμε λοιπόν τώρα τον τρόπο παρασκευής της σφολιάτας με γέμιση σοκολάτας. Έχω φύλλο ζαχαροπλαστικής έτοιμο και 4 μπάρες σοκολάτας. Κόβω λοιπόν το φύλλο στη μέση. Διπλώνουμε το φύλλο έχοντας τοποθετήσει πρώτα την μπάρα στο κέντρο της και κλείνουμε στα σημεία που τελειώνει το φύλλο τους, ώστε να έχουμε ένα ομοιόμορφο αποτέλεσμα σε εκείνο το σημείο και ένα ιδανικό ψήσιμο. Σε αυτό εδώ θα προσπαθήσω να το κάνω ενιαίο, να δούμε αν το αποτέλεσμα θα βγει καλό. Επίσης, αν θέλουμε προαιρετικά, μπορούμε να χτυπήσουμε ένα κρόκο αυγού με λίγο λάδι και να το αλείψουμε εξωτερικά, ώστε να γυαλίσει, να πάρει αυτό το ωραίο χρώμα, όπως κάνουμε και στα κουλουράκια της λαμπρής. Να αλείφουμε εξωτερικά. Κάνουμε και την κάτω πλευρά τώρα. Θα χρησιμοποιήσουμε το πρόγραμμα που είναι για το φούρνισμα 160-15. Χρησιμοποιώ μία ζώνη και τις δύο δηλαδή ταυτόχρονα, Mega Zone, και ξεκινάμε. Κάτι ψήνεται και μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Είμαστε στο μισό του χρόνου. Βλέπουμε η ζύμη έχει αρχίσει και γίνεται τραγανιστή, ψήνεται. Τα γύρισα, δυστυχώς έχουμε το πρόβλημα ότι μένει το σχήμα στο κάτω μέρος του air fryer, ειδικά εδώ στο κέντρο που έχουμε την εσοχή για να βγάζουμε τις σχάρες, αλλά κατά τα άλλα είμαστε σε καλό δρόμο, μπορώ να πω. Συνεχίζουμε το ψήσιμο. Μετά από 20 σχεδόν λεπτά ψησίματος στους 160 βαθμούς στο πρόγραμμα του φουρνίσματος, έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Εξαιρετικό. Και αυτό εδώ το άσπρο που βλέπουμε είναι το εσωτερικό της μπάρας σοκολάτας. Η ζύμη έχει ψηθεί πάρα πολύ καλά και καλή μας απόλαυση. Και αφού φτιάξαμε λοιπόν τώρα το πρωινό μας και είμαστε χορτάτοι, ας σκεφτούμε τι πρέπει να κάνουμε για μεσημεριανό. Γιατί όπως λέει και ο σοφός λαός μας, το φρονίμον τα παιδιά πριν πεινάσουν μαγειρεύουν, ειδικά αν έχουν air fryer. Θα φτιάξουμε ένα ρολό κοτόπουλο με πατάτες, τις οποίες έχω κόψει στο χέρι σε λωρίδες των 2 εκατοστών, όπως προτείνει ο κατασκευαστής
της συσκευής, πράγμα το οποίο αργότερα αποδείχτηκε ότι ήταν λάθος, καθώς για να έχουμε ένα ομοιόμορφο και καλό ψήσιμο και επίσης καλό τραγάνισμα, θα πρέπει οι πατάτες να είναι αρκετά ψιλοκομμένες, ακριβώς όπως είναι οι πατάτες οι προτιγανισμένες και κατεψυγμένες του εμπορίου. Έχω καθαρίσει 1 κιλό πατάτες και επίσης έχω 2 κιλά ρολό κοτόπουλο. Θα τα βάλω στο air fryer της Ninja ταυτόχρονα και θα δούμε το αποτέλεσμα. πατάτες έγιναν αρκετά γρήγορα, κάηκαν εξωτερικά, τραγανίστηκαν εξωτερικά και το κοτόπουλο φυσικά ψήθηκε εξωτερικά. Έκανα πάρα πολλά γυρίσματα, καθώς λόγω του χαμηλού ύψους του air fryer το κοτόπουλο ζεστάθηκε, ψήθηκε αρκετά εξωτερικά, ενώ στο εσωτερικό, αφού το έκοψα για να ελέγξω την κατάστασή του, διαπίστωσα ότι ήταν σχετικά ομό. Πράγμα το οποίο πιθανώς οφείλεται στο ότι ήταν κατεψυγμένο και δεν το ξεπάγωσα καλά. Πρέπει λοιπόν τα υλικά μας να είναι πλήρως ξεπαγωμένα όταν το τοποθετήσουμε στο air fryer για το ψήσιμο, αλλιώς εντρέχει ο κίνδυνος να καούν εξωτερικά και στο εσωτερικό τους να είναι άπιστα και τελείως ομά. Γι' αυτό το λόγο τοποθετούμε τα κατεψυγμένα υλικά μας μία ώρα πριν ξεκινήσουμε το ψήσιμο στους 60 βαθμούς στο air fryer ενδεικτικά για να ξεπαγώσουν πλήρως και μετά ξεκινάμε το ψήσιμο. Με την εμπειρία που απέκτησα ψήνοντας σαν πρώτο κυρίως φαγητό στο air fryer το ρολό κοτόπουλο, έκανα ένα πολύ γευστικό κοτόπουλο, ολόκληρο κοτόπουλο με πατάτες πάλι κομμένες στο χέρι, πιο λεπτά κομμένες αυτή τη φορά, το οποίο το αποτέλεσμα ήταν πάρα πολύ γευστικό και πεντανόστιμο. Και οι πατάτες τραγανίστηκαν σωστά, αλλά και το κοτόπουλο ψήθηκε ιδανικά εξωτερικά και εσωτερικά. Λοιπόν, για να λείψω το κοτόπουλο, τοποθετώ μία κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο, λίγο κουρκουμά, πάπρικα, πιπέρι φρεσκοτριμμένο, λίγη ρίγανη, αλατάκι και φρέσκο δυόσμο. Ανακατεύουμε λοιπόν καλά το μείγμα των μυρωδικών μας με το λάδι, αλείφουμε εξωτερικά το κοτόπουλο. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε φυσικά την κάτω πλευρά, την οποία αλείφουμε επίσης. Όπως είδαμε στο ρολό κοτόπουλο που τοποθέτησα και τις πατάτες μαζί, οι πατάτες είχαν γίνει νωρίτερα από το κοτόπουλο. Θα τοποθετήσω αυτή τη φορά μόνο το κοτόπουλο και θα προσθέσω τις πατάτες σε ύστερο χρόνο, ώστε να γίνουν και τα δύο μαζί και να μην χρειάζεται να βγάζουμε τις πατάτες νωρίτερα. Έχοντας προθερμάνει για 5 λεπτά στους 240 βαθμούς Κελσίου, τοποθετώ το κοτόπουλο. Θα ψήσουμε στους 200 βαθμούς, το βάζω αρχικά για 20 λεπτά, στα 10 λεπτά θα κάνω αλλαγή. Χρησιμοποιούμε ολόκληρο το χώρο, οπότε Megazone, και ξεκινάμε το πρόγραμμα. Όπως βλέπουμε έχει αρχίσει εδώ να ψιλοκαίγεται, γιατί έχουμε πολύ μικρό ύψος σε αυτό το air fryer. Πρέπει να γυρίζουμε συχνά τα υλικά μας ώστε να μην καίγονται. Λοιπόν, γυρίζω το κοτόπουλο και συνεχίζουμε. Είμαστε στα 15 λεπτά ψησίματος. Θα ρίξω τώρα και τις πατάτες. Ας δούμε λοιπόν δύο συγγνωστικά, τα οποία μπορούμε να συνδυάσουμε τα κρεατικά μας για να έχουμε ένα ιδανικό γευστικό αποτέλεσμα. Δοκίμασα για πρώτη φορά να ψήσω κολοκυθάκια στην φριτέζα αέρος, πράγμα το οποίο μπορώ να πω με δυσκόλεψε αρκετά, καθώς υπήρχε ανομοιομορφία στο ψήσιμο
και δεν κατάφερα μετά από 3 δοκιμές να ψήσω τα κολοκυθάκια στο βαθμό που θα τα ήθελα, δηλαδή να είναι αρκετά τραγανά αλλά να μην είναι και καμένα. Την πρώτη προσπάθεια έκοψα τα κολοκυθάκια σε ψηλές φέτες και τα πασπάλισα με αλεύρι. Τα τοποθέτησα στο κάτω του air fryer και στην άλλη πλευρά τοποθέτησα προτιγανισμένες πατάτες του εμπορίου, οι οποίες έγιναν πολύ καλές στο πρόγραμμα τραγανίσματος στους 240 βαθμούς για 20 λεπτά. Τα κολοκυθάκια όμως δεν έγιναν τόσο επιτυχημένα. Την επόμενη μέρα προσπάθησα ξανά να ψήσω τα κολοκυθάκια, αυτή τη φορά δοκιμάζοντας από τη μία πλευρά να τα κόψω στα 4 σε λεπτές φέτες και να τα πασπαλίσω με αλεύρι, και από την άλλη πλευρά τοποθέτησα λίγο πιο χοντρές φέτες, τις οποίες πρώτα είχα λείψει με ελαιόλαδο. Έκανα πάρα πολλές αλλαγές πάνω κάτω, ούτως ώστε να έχουμε ομοιόμορφο ψήσιμο, αλλά και αυτή τη φορά το αποτέλεσμα δεν ήταν τόσο καλό. Τα κολοκυθάκια που ήταν κομμένα στα 4 κάηκαν αρκετά και οι μεγαλύτερες φέτες έμειναν άπιστες, χρειάστηκαν περισσότερο χρόνο ψησίματος. Γενικά, στα συμπέρασμα για τα κολοκυθάκια, μπορώ να πω ότι θέλουν αρκετό πειραματισμό σε σχέση με το πάχος κοπής τους, τη θερμοκρασία και το χρόνο ψησίματος αντίστοιχα, ώστε να πετύχουμε το ιδανικό γευστικό αποτέλεσμα που επιθυμούμε. Τέλος, θα κλείσουμε το πρώτο μέρος του βίντεο με μια γλυκιά παρασκευή, η οποία είναι cake banana στο air fryer, που άλλο φυσικά. Η ποσότητα των υλικών που αναφέρω είναι για 2 κέικ, τα οποία έψησα σε στρογγυλά ψάκια διαμέτρου περίπου των 20 εκατοστών, και αυτό γιατί ήθελα να μετρήσω την κατανάλωση ενέργειας και να δω αν υπάρχει κάποια διαφορά στο ψήσιμο μεταξύ της φριτέζας της Ninja και της φριτέζας της Tefal που έχω στα αριστερά μου, την οποία χρησιμοποιώ τον τελευταίο χρόνο και είμαι απόλυτα ικανοποιημένος. Περισσότερα φυσικά για την κατανάλωση ενέργειας των 2 air fryer θα δούμε στο δεύτερο μέρος του βίντεο, όπου θα κάνω μια ανάλυση για την κατανάλωση ενέργειας σε διάφορες θερμοκρασίες ψησίματος. Λιώνουμε 135 γραμμάρια βούτυρο, προσθέτουμε 4 όριμες μπανάνες και τις λιώνουμε με ένα πιρούνι. Ανακατεύουμε καλά τα υλικά μας και ύστερα σε ένα δεύτερο μπολ τοποθετούμε 300 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει από μόνο του, 150 γραμμάρια ζάχαρη, 3 αυγά, ανακατεύουμε ξανά τα υλικά μας, προσθέτουμε το βούτυρο με τη λιωμένη μπανάνα και επιπλέον προσθέτουμε μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα, 2 πρέζες αλάτι και ένα κουταλάκι του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας ή επίσης τριμμένη. Ανακατεύουμε καλά όλα τα υλικά μας μέχρι να ομογενοποιηθούν. Ύστερα προθερμαίνουμε το air fryer στους 170 βαθμούς Κελσίου για 5 λεπτά και στο ενδιάμεσο του χρόνου αλείφουμε λίγο βούτυρο στις φόρμες ή στα ταψάκια που θα χρησιμοποιήσουμε για να μην κολλήσει το κέικ. Περίπου στο μισό του χρόνου ελέγχουμε την κατάσταση ψησίματος του κέικ μας και με μια οδοντογλυφίδα που την καρφώνουμε στο κέντρο ελέγχουμε αν το κέικ στη μέση είναι υγρό, το οποίο σημαίνει ότι θέλει ακόμα περισσότερο χρόνο ψησίματος, ή αν η οδοντογλυφίδα είναι στεγνή, τότε βγάζουμε το κέικ μας. Η φριτέζα της Ninja κατανάλωσε λίγο περισσότερη ηλεκτρική ενέργεια από αυτήν της Tefal, το ψήσιμο όμως ήταν ακριβώς το ίδιο, δηλαδή είχαμε αυτή την κλασική παραμόρφωση στο πάνω μέρος του κέικ, το οποίο οφείλεται φυσικά στη διάταξη των αντιστάσεων των φριτέζων αέρος γενικότερα. Γευστικά δεν παρατήρησα κάποια διαφορά και μπορώ να πω ότι και τα δύο κέικ ήταν πάρα πολύ νόστιμα. Αυτό ήταν λοιπόν για σήμερα. Στο δεύτερο μέρος του βίντεο, την επόμενη Παρασκευή, θα ψήσουμε ψάρια. Θα δοκιμάσουμε να ψήσουμε ψάρι και κρέας στις δύο ζώνες του air fryer για να δούμε αν υπάρχει αλλίωση στη γεύση του φαγητού.
Επίσης θα αποξηράνουμε φρούτα και θα κάνουμε γλυκά όπως μιλόπιτα και φρουτόψωμο. Τέλος θα κάνουμε μια δοκιμή για να δούμε ποια από τις δύο φριτέζες καθαρίζει πιο εύκολα σε περίπτωση που η εξωτερική της επιφάνεια έχει λερωθεί με κατάλοιπα φαγητού ή ελαιόλαδο. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα στο δεύτερο μέρος αυτού του βίντεο. Μέχρι τότε μπορείτε να παρακολουθήσετε την παρουσίαση των φριτέζων αέρος της Philips, Xiaomi και Tefal. Συνδέσμους στον βίντεο παραθέτω στο πρώτο σχόλιο καθώς και στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και για να μην χάσετε κανένα νέο μου βίντεο κάντε εγγραφή στο κανάλι μου.